κάνει με την επιλογή της Βαρσοβίας, γιατί επελέγει η Βαρσοβία. Όπως είχα πει νωρίτερα, λέει ο Φλωριάν, ήταν δύσκολο να πάρουμε άδεια σε όλη την Ευρώπη, είχε μπλοκαριστεί αυτό το project. Ήταν και μια ευτυχή σύμπτωση, γιατί είχα ένα φίλο από τη Βαρσοβία που ήξερε τους σωστούς ανθρώπους και μπόρεσε να κάνει και τις επαφές εκεί με τους σιδηροδρόμους. Και η επόμενη ερώτηση που θα μας απαντήσει τώρα αμέσως είναι ποιος τελικά είχε βάψει, έκανε αυτά τα σχέδια τα οποία είδαμε, τα γράφη. Okay. This was, the pieces you see in the film, graffiti pieces, were done by graffiti writers, and they kind of were stand-ins, doubles for the actors. So these were 4 or 5 people, 5 people. Yeah, I've been, sharing some time with them in the past. Οπότε τα pieces αυτά, τα έργα, τα γράφη που είδα